Αγαπητοί συνάδελφοι, παρακολουθούμε σήμερα τρίτη μέρα συζήτηση ουσιαστικά του πολυνομοσχεδίου μετά τις δύο συνεδριάσεις επιτροπές. Μία συζήτηση που εγώ θα τη χαρακτηρίσω μία συζήτηση συνέχειας των συζητήσεων παλαιάς σκοπής που γίνονται σε αυτό το κοινοβούλιο, καθώς και επίσης σε πολύ μεγάλο βαθμό συζήτηση εξακολούθησης του παραλόγου. Και το λέω αυτό διότι πολλοί συνάδελφοι, κυρίως από την αξιωματική αλλά και τη λοιπή αντιπολίτευση, μιλάνε σήμερα εδώ και καταλογίζουν ευθύνες στη δική μας κυβέρνηση σαν να μην έχουν περάσει 6-7 χρόνια επιτροπίας, σαν να μην έχουμε φτάσει σε κατάσταση χρεοκοπίας τη χώρα που την παραλάβαμε στον πάτο του βαρελιού και διαχειριζόμαστε τη λάσπη αυτού του πάτου, κυριολεκτικά τη λάσπη διαχειριζόμαστε, και σαν να μην έχουν ψηφίσει πέρυσι εκείνη τη νύχτα του Αυγούστου, 14 Αυγούστου, αυτά τα μέτρα τα οποία ολοκληρώνονται σήμερα. Προσπαθούν δηλαδή να αποσύσουν τις ευθύνες τους και να εμφανιστούν σήμερα από ευνοϊκή θέση βεβαίως ότι καταψηφίζουν τα δημοσιονομικά μέτρα τα οποία τι είναι, ποια είναι, είναι το 1% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, δηλαδή το 1,8 δις, τα οποία συμπληρώνουν τα μέτρα των 5,4 δις, στα οποία έχουμε συμφωνήσει και συνομολογήσει. Επομένως, γιατί όλη αυτή η ιστορία, για να φανούμε αρεστοί στους ψηφοφόρους μας και να καταλογίσουμε ευθύνες προς τους άλλους? Ισχύει αυτό για όλες τις διατάξεις. Και για τη διάταξη που εμένα με καίει για τα νησιά, προφανώς ισχύει. Πέρυσι όλοι οι συνάδελφοι, ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, Ποτάμι, ψηφίσαμε την κατάργηση του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ στο Αιγαίο. Και αυτή με τρεις κατηγορίες νησιών, όπως ανέφερε προηγουμένως και ο συνάδελφος Γάκης. Σήμερα έρχονται να μας κατακεραυνώνουν ότι δήθεν εμείς ξεπουλάμε τα νησιά, ενώ αυτοί τα υπερασπίζονται. Λοιπόν, εγώ θεωρώ πράγματι είναι λάθος αυτό το άρθρο. Καλό την κυβέρνηση και τους υπουργούς μέχρι το τέλος του χρόνου να έχουμε ψηφίσει αντισταθμιστικά μέτρα, τα οποία ξέρω ότι είναι υπό επεξεργασία. Έχουμε συμβάλει και εμείς αυτή την επεξεργασία και θα συμβάλλουμε ακόμα περισσότερο, έτσι ώστε μέχρι τέλος του χρόνου πραγματικά να υπάρχουν αντισταθμιστικά μέτρα σε όφελος των μόνιμων κατοίκων. Δεύτερο ζήτημα. Δύο μικρά ζητηματάκια για την νησιωτικότητα. Πρώτον, υπάρχει στις διατάξεις του Υπουργείου Ναυτιλίας, και είναι θετικό αυτό, ότι από τους πόρους που θα πηγαίνουν στη ρυθμιστική αρχή λιμένων, ενώ μέχρι τώρα το 0,2% των εσόδων των δημοτικών λιμενικών νησιωτικών ταμείων πήγαιναν απευθείας στη ΡΑΛ, τώρα με κοινή υπουργική απόφαση θα καθοριστεί ποια δημοτικά, λιμενικά, νησιωτικά ταμεία θα συμμετέχουν σε αυτούς τους πόρους. Δηλαδή θα εξαιρεθούν πολλά νησιά έτσι ώστε να μην επιβαρυνθούν ακόμα περισσότερο με αυτούς τους πόρους. Και ένα δεύτερο, έχουμε καταθέσει 11 βουλευτές μία τροπολογία να καταργηθεί ο έμφυα, να απαλλαγεί ο έμφυα στους κατοίκους των μικρών νησιών κάτω από 300 πρόσωπα πληθυσμό. Αυτό θα παρακαλέσω την πολιτική ηγεσία να την κάνει αποδεκτή και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε. Έρχομαι τώρα να πω δύο πραγματάκια για το διατάξεις του Υπουργείου Ναυτιλίας. Θεωρώ ότι καταρχήν με την θεσμοθέτηση και της ρυθμιστικής αρχής λιμένων με τη νέα της μορφή, αλλά και με τη δημόσια αρχή λιμένων, μαζί με τη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου, αυτές οι τρεις υπηρεσίες ρυθμίζουν και εποπτεύουν τη συνολική λιμενική πολιτική της χώρας. Θεωρώ ότι η Ρυθμιστική Αρχή Λιμένων επανατοποθετείται σε σωστές βάσεις. Είχε θεσμοθετηθεί το 2013, παρέμεινε υποστελεχωμένη και αδύναμη. Ουσιαστικά δεν άσκησε το ρόλο της. Σήμερα όμως μπορεί να τον ασκήσει στα πλαίσια της ρύθμισης του ανταγωνισμού. Τρίτον,
θεωρώ κατάκτηση τη Δημόσια Αρχή Λιμένων, η οποία αντανακλά την ευρωπαϊκή λιμενική πολιτική, ένα ευρωπαϊκό κεκτημένο που θέλει να υπάρχουν σε όλα τα λιμάνια ή τα Port Authorities. Και αυτή η Δημόσια Αρχή Λιμένων, κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό, εναρμονίζει τη λιμενική πολιτική με το ευρωπαϊκό λιμενικό σύστημα. Η Δημόσια Αρχή Λιμένων ως ανεξάρτητη υπηρεσία στα πλαίσια του Υπουργείου ενσαρκώνει αυτό που γίνεται σε όλα τα ευρωπαϊκά λιμάνια, εποπτεύει, ελέγχει και εφαρμόζει τις συμβάσεις παραχώρησης των ιδιωτικοποιημένων λιμένων, υπερασπίζοντας ουσιαστικά τα συμφέροντα του δημοσίου. Αγαπητοί συνάδελφοι, τελειώνω, δεν έχω χρόνο. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι αυτά τα μέτρα που ψηφίζουμε σήμερα, ξέρετε, γνωρίζετε πολύ καλά ότι είναι τα τελευταία σκληρά δημοσιονομικά μέτρα. Ελπίζω ότι από την Τρίτη το βράδυ θα ξεκινήσει μια νέα εποχή για τη χώρα μας, για τον ελληνικό λαό. Και σε αυτή τη νέα εποχή η αριστερά θα είναι πρωταγωνιστής, όπως γίνεται πρωταγωνιστής και σε πολλές άλλες χώρες, τουλάχιστον του ευρωπαϊκού νότου. Σας καλούμε λοιπόν να μην μείνετε ουραγοί. Σας καλούμε λοιπόν όλοι μαζί για το καλό της χώρας, για το καλό του ελληνικού λαού, από την Τετάρτη το πρωί να είμαστε πρωταγωνιστές για μια νέα πορεία της χώρας που θα φέρει ανακούφιση και σε αυτά τα βαριά μέτρα που μέχρι σήμερα επί 7-8 χρόνια κυρίως έχουν ψηφιστεί σε βάρος του ελληνικού λαού. Ευχαριστώ. Κύριος Χατζησάβας, βουλευτής